ναι, παίζει. Κάτω να ξεκινήσω. Εδώ πέρα μπορούμε να δούμε γύρω μας διάφορα σημεία ενδιαφέροντος. Το συγκεκριμένο επίπεδο πληροφορίας περιέχει σημεία που αφορούν την υγεία, οπότε βλέπουμε μπροστά μας γυρνώντας γύρω-γύρω. Πατώντας πάνω μπορούμε να δούμε περισσότερες λεπτομέρειες. Βλέπουμε ότι έχει ένα φαρμακείο μπροστά στα 2 χιλιόμετρα περίπου. Μπορούμε να σκανάρουμε barcodes από ένα προϊόν και μας βρίσκει πληροφορίες για το προϊόν αυτό που αφορούν το πόσο φιλικό προς το περιβάλλον είναι. Δηλαδή πόσο ενέργεια καταναλώνεται για να παραχθεί, για μεταφορικά και το... Για το καθένα από αυτά έχουμε περισσότερες πληροφορίες.